Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ, στον όμορφο ήμερο Ροδόπης. Σήμερα, 8 του Γενάρη, της Αγίας Δομηνίκης και αναβιώνουμε το θρακικό έθιμο της Μπάμπος ή της Μαμής ή της Μπάμπου Γκουνού, όπως λένε σε άλλες περιοχές της Θράκης. Πάμε λοιπόν να μας πει η φετινή Μπάμπο, η κυρία Γιαννούλα Παπαναστασίου, τι κάνουμε σήμερα. Τι κάνουμε, όπως είπες, 8 το Γενάρη γιορτάζουμε τη μέρα της Μπάμπος, της Μαμής. Αυτές που είχε ξεγεννήσει η Μπάμπο στο χωριό αυτό, πηγαίνανε με δώρα στην Μπάμπο για να την ευχαριστήσουν που φέρανε παιδιά στον κόσμο. Και τις πηγαίνανε δώρα. Δώρα, παστό, λουκάνικα, τριλίκια, παντόφλες. Και μετά από όλα αυτά τα δώρα κάναν και ένα μικρό γλεντάκι. Και κάποιες ευχές που τις λέγανε. Μπάμπου μας καλή χρυσή που φέρε στα παιδιά στη γη. Με τα χέρια τα ιερά άνοιξε στη ζωή στα σκαλιά. Μαζεύονται όλες οι γυναίκες στο σπίτι, χορεύουν, παίρνουν και το φλάμπορο στο χέρι. Τι σημαίνει το φλάμπορο? Το φλάμπορο σημαίνει γονιμότητα, ευλογία, πίστη και ζωή. Και πάνω σε αυτό πάλι λένε σήκω φλάμπορο ψηλά να το δει η γειτονιά, να είναι το παιδί γερό και το σπίτι δυνατό.
Μπάμπου, μαμή, για πες μας, σήμερα, εδώ στον Ήμερο, με τι όργανα γλεντούσαν? Ποιο ήταν το παραδοσιακό όργανο? Το παραδοσιακό όργανο ήταν η γκάιντα. Στη Θράκη, όπως συμβολίζει, είναι η γκάιντα. Η γκάιντα συμβολίζει τη γονιμότητα, τη ζωή, το ρυθμό και την αναγέννηση. Συνοδεύεται από εορτασμούς στην Θράκη. Η γκάιντα, την Μπάμπου Γκιουνού την κάνουν με το όργανο της γκάιντας, όχι με άλλο όργανο. Η μουσική συνοδεύεται από τις γυναίκες που φέρνει ζωή και αποτροπή στο κακό. Ξεκινάμε το έθιμο. Τι κάνουμε στην αρχή? Λοιπόν, στην αρχή κάνουμε το έθιμο. Ντύνεται η Μπάμπο, αφού ντύνεται, έρχονται, την παίρνουν από το σπίτι με την γκάιντα και κάτι άλλο που ξέχασα να πω, η γκάιντα γίνεται από δέρμα ζώου και μέσα έχει αέρα που να παίζει καλά η γκάιντα. Την παίρνουν από το σπίτι και την πάνε στο σπίτι της ετοιμογένας. Εκεί τώρα αρχίζει η τελετή. Πόσο να το πω τώρα. Πάμε δηλαδή με λίγα λόγια. Αποτελείται μόνο από γυναίκες. Μόνο από γυναίκες. Σίγουρα οι άντρες σήμερα πρέπει να είναι μέσα στο σπίτι. Με λίγα λόγια είναι μια γυναικοκρατία. Ακριβώς, γυναικοκρατία, ναι. Και ξεκινάμε από το σημείο συγκέντρωσης της Μπάμπος. Συνήθως από την πλατεία, έτσι. Ναι. Και πάμε στην Έγκυο, σωστά. Σωστά. Για την ξεγεννήση μαμή. Ναι, την ξεγεννήση μαμή. Εκεί πέρα τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει? Εκεί τώρα περιμένει η γυναίκα. Η ετοιμογένα περιμένει. Κατάλαβες. Πάει τους πόνους που έχει, τις φωνές, τα κλάματα, διάφορα. Την ώρα που και θα λίγα γίνει μασάλια, έτσι. Σίγουρα και λίγα μασάλια. Λίγα μπόσικα που λέμε. Και λίγα μπόσικα, όπως το λες, ναι. Αυτή τη στιγμή ήρθαμε να καλέσουμε τη μαμή, την κυρία Γιαννούλα Παπαναστασίου, για να πάμε να ξεγεννήσουμε την ετοιμόγενη μάνα, κυρία Αναστασία Παπαδοπούλου. Το φλάμπουρο. Ευχαριστώ πολύ. Και το δίσκο θα στα δώσουμε Η και μάνα μετά. Περιμένει. Ναι, να μην αργήσουμε. Ναι. Καλό δρόμο να έχουμε. Πάμε. Εγώ θα ανεβώ στα Θα αυτοκίνητα. ανεβείς εδώ, ναι. Με τα πόδια να πάω. Όχι, όχι, όχι. Σε βοηθήσω εγώ, θα σε βοηθήσω. Εδώ η τέτοια είχε ένα σκαμπό. Το σκαμπό εκείνο κάποτε.
Καλώς τη μαμή. Ήρθε να ξελευθερώσει το κορίτσι μας. Καλώς σε Άντε, με βρήκα. το καλό, με το καλό. Πώς πας, μάνα? Καλά. Περιμένω. Εύκολα δεν είναι αυτά, σιγά σιγά. Σιγά σιγά και με το καλό. Με υπομονή θα κάνεις. Το πρώτο σου είναι. Το δεύτερο. Θα πάει μια χαρά. Εύκολα θα είναι και το δεύτερο. Εντάξει, περίμενε τώρα. Περίμενε τώρα. Για να δούμε αυτό το. Πού θα πάει, πού θα πάει. Να το δω λίγο, να το δω. Λίγο κάνε, πάρε ανάσες βαθιές. Πάρε βαθιές ανάσες. Έλα, άντε. Το πρώτο σου το έκανες κυσαρική. Α, μπράβο, αυτό ωραία βγήκε. Να το. Κορίτσι κι αυτό, κορίτσι κι αυτό και πέρσι κορίτσι. Να είναι το βρέφο σου γερό και εσύ να είσαι δυνατή. Πετσέτα. Δώσουμε την πετσέτα. Έλα, ρίξε νεράκι και να πέρα. Ναι. Σαπουνάκι, έλα και σαπουνάκι. Να σου ζήσει τα σούρα μου, το κορίτσι. Ωραία, άντε. Ναι. Ευχαριστούμε, μαμά, Να για είστε τη καλά. βοήθεια. Γερή να είσαι. Να είστε καλά, ευχαριστώ Καλή πολύ. χρονιά. Τώρα, τι να... Ναι, τώρα θα το κάνω. Να τον ντύσουμε και το παιδί. Για την ώρα έτσι. Όχι, αφού θα το βαφτίσουμε και μετά. Τώρα αυτά είναι τα πρόχειρα. Τα πρόχειρα. Για να μην Φέρτε. κρυώσει, Ναι. Άντε, άστο, το και όπως θέλεις είναι. Και την κουβερτούλα βάλε. Ωραία. Ναι, πολύ καλή. Είδες τι ωραία. Ζεστή, ναι, δεν υπάρχει φόβος να κρυώσει το μωρό. Να είναι καλά το τζάνι. Να είναι καλά το τζάνι. Αυτό να μην κρυώσει. Σταύρος το μαμί, σταύρος το κιόλα. Α, να το σταυρώσω. Εντάξει, άντε. Τι γερόνα. Να κάνουν. Όλες εργαστρωθείτε και θα σας ξεγεννήσω. Μικρές, μεγάλες. Σένα, ναι. Καλύτερα. Τώρα. Να ευχηθώ χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο. Χρόνια πολλά στις γυναίκες σήμερα που έχουν την τιμητική τους. Και να ευχηθώ και περισσότερα παιδιά από όλο τον κόσμο και να είναι όλα γερά, όπως και το σημερινό μας. Και να αναβιώνουμε τα ήθη και έθιμά μας. Καλούμε τον πρόεδρο με μία πετσέτα, θα τον χορέψουμε όλοι μαζί και μετά θα πάμε να κάνουμε τη βάφτιση στην αίθουσα έξω από τη λέσχη. Στο είπα μανούλα πάντρεψε με. Στο παμάνα πάντρεψε με, σπιτό νοικοκύρεψε με. Και στα ξένα μανούλα μη με δώσεις. Και στα ξένα μη με δώσεις, γιατί θα το μετανιώσεις. Θα ζητήσεις, κορί μου, την κουνιάδα. Θα ζητήσεις την κουνιάδα και την πρώτη συννεφάδα. Η κουνιάδα, κορί μου, δεν αδειάζει.
αδικιάζει. Η κουνιάδα δεν αδικιάζει, συννεφάδα δεν ξαδικιάζει. Στο έθιμο της Μπάμπος έχουμε ακόμη ένα ρόλο, δύο ρόλους μάλλον, τους αστυνομικούς, τους χωροφύλακες, όπου βγαίνουν από το πρωί και καλύτερα να μας τα πει η κυρία Λίτσα Μπαμπέλη. Βγαίνουν από το πρωί και σταματάνε όποιον άνδρα δεν έχει συμμορφωθεί να καθίσει στο σπίτι, γιατί είναι η μέρα των γυναικών και πρέπει να είναι στο σπίτι, τον σταματάνε και τον απαγορεύουν την έξοδο. Με αντίτιμο βέβαιο κάποιο χρηματικό ποσό. Το οποίο το παίρνουν οι γυναίκες, σαν να πληρώνουν φόρο. Το οποίο το παίρνουν οι γυναίκες και περνάνε καλά εκείνη την ημέρα. Με οποιοδήποτε τρόπο είναι αυτό. Να περάσουν καλά.
πολύ σημαντικό σημείο στο έθιμο είναι η άμαξα της Μπάμπος, όπου τα παλαιότερα χρόνια χρησιμοποιούσαν κάρο με γάιδαρο, έτσι ώστε η Μπάμπο να έχει το δικό της αμάξι, τη δικιά της άμαξα, για να πάει από το σημείο συγκέντρωσης στο σπίτι της μητέρας να την ξεκινήσει. Ας μας πει η κυρία Μαρίνα 2 λόγια, τι ακριβώς κάνουμε στο αμάξι, που σήμερα βάζουμε ένα κανονικό αγροτικό. Ναι, τι γιατί δεν στολίζουμε, υπάρχει κάρο. Τι κάνουμε? Στολίζουμε ό,τι παλιό υπάρχει, από τις πρίκες της μαμάδες μας, υφαντικά, κεντητά, ό,τι παλιό το βάζουμε πάνω στο αυτοκίνητο, το στολίζουμε για να βάζουμε πάνω την Μπάμπο. Βάζουμε φούσκες, πατλάκια, ό,τι θέλεις να είναι τα καλούδια, λουλούδια, τα πάντα. Για να είναι γεμάτο όταν θα πάμε να πάρουμε τη μαμή για να πάμε να ξεκινήσει. Ό,τι παλιό και ωραίο υπάρχει από τα ντουλάπια τα βγάζουμε και τα βάζουμε πάνω στο αυτοκίνητο. Μπράβο. Αυτό. Από τις πρίκες. Από τις πρίκες των μαμάδων μας. Γιατί τέτοιες πρίκες δεν υπάρχουν τώρα. Και εσύ έχεις μεγάλη αδυναμία στη μαμά. Μα, πάρα πολύ.
αυτή την ώρα θα βαφτίσουμε το μωρό. Πηγαίνετε το ωραίο μωράκι και θα το Ιουνά. Το όνομα αυτής Αγάπη. Αγάπη. Και να έχουμε αγάπη όλοι μας. Μπράβο. Το πιο ωραίο όνομα, μπράβο. Άλλο. Και στο μωρό να βάλουμε να είναι γερό και δυνατό. Ευχαριστούμε, να είμαστε καλά. Γερό να είναι και καλόπικο και καλόπικο. Ναι, τώρα να ποντίσουμε εκεί για νούλα. Πέρα στο κουμπί. Αυτή την ώρα βάζουμε το σταυρό. Τώρα βάζουμε το φορεματάκι. Τώρα βάζουμε το καπελάκι. Τώρα, μάνα, είναι ωραίο. Και του χρόνου, πότε είναι μωρό. Πάμε στο χρόνο και το τρίτο σου. Να δε γερεί. Να καταστραφείτε όλες για να σας ξεγερίσω. Χριστουγεννά παντάξια. Πρόεδρος θα δώσει λεπτά. Κάθετε εσείς σας από τα... Ας είμαστε. Ακόμη ένας ρόλος σε αυτό το έθιμο είναι και το μασκάρεμα του άντρα που τον δίνουν με γυναικεία ρούχα. Και για ποιο λόγο το κάνουν αυτό, κυρία Φανή? Βάζουμε έναν άντρα την ποδιά, μια μαντήλα στο κεφάλι και τον δίνουμε ρούχα, τα απλώνει για να φανεί ότι αυτή τη μέρα κάνουν οι άντρες τις δουλειές του σπιτιού, μαγειρέματα, ρούχα, απλώνουν και τέτοια και ότι οι γυναίκες γλεντάνε και τα απολαμβάνουν. Αυτό. Γι' αυτό με βάλατε δηλαδή. Ναι, βρήκαμε εσένα. Αυτό φυσικά έχει να κάνει έτσι ώστε να δούνε και οι άντρες φυσικά το δύσκολο ρόλο της γυναίκας. Ναι. Ότι η γυναίκα, και αυτή είναι η αλήθεια, κρατάει ένα σπίτι. Έτσι. Έτσι δεν είναι? Ναι. Όλο το νοικοκυριό, τα πάντα. Και αυτή τη μέρα δεν κάνει τίποτα. Μία μέρα το χρόνο ξεκουράζεται και γλεντάει. Γλεντάει. Ναι. Μπράβο. Και
τώρα θα βάλουμε στο νεαρό το παλικάρι μας την ποδιά. Τι με κάνατε τώρα. Να μας απλώσει τα ρούχα, γιατί σήμερα οι γυναίκες διασκεδάζουν και οι άντρες Έτσι κάνουν είναι, άμα δουλειές. θέλεις. Άμα θέλεις. Αλλιώς δεν γίνεται. Αλλιώς δεν έχει. Όχι. Έτσι Θα είναι. πας σήμερα. Άμα δεν κάνεις αυτά. Και τσιμπέρι με βάζουν, εγώ τι να κάνω. Τι όμορφος που Αχ, θα με δει η γιαγιά μου, θα γελάει. Εγώ τι να κάνω. Τι όμορφος που είσαι. Αλλά, και όλες αυτές εδώ, τις βλέπεις, όλες αυτές, να κοροϊδέψουν ήρθαν, να κοροϊδέψουν. Α, εσείς, θα σας φτιάξω εγώ εσάς. Για να δείτε εγώ τι καλά θα τα πλώσω. Τα λάχια έχει. Αυτό το πιτσιτούδι, πού δεν το πήρες. Γκυμουρτζίνα το πήρες. Άντε. Αυτό από την πόλη. Την πόλη. Αχα, τα τεντώνω καλά. Άντε, ίδια τι καλό παιδί είμαι εγώ. Την οικοκύρς. Να βοηθάς και τη γυναίκα. Και αυτό από το Κουσλανλή. Από το Κουσλανλή, καλό αυτό. Τσαχτάει μπαρούμ. Τι. Άντε. Κόμμα ένα μα, πού έχει. Εγώ για να δεις τι καλός νοικοκύρς είμαι. Ένα εδώ και ένα εδώ. Για να δεις. Θα βοηθάς και τη γυναίκα σου. Γερός να είστε. Τι να μαγειρέψω. Ό,τι θέλεις. Να έρθουμε να φάμε κι εμείς. Θα σου κάνω φασούλια. Φασούλια θα με κάνεις. Και θα σου κάνω τραγανά με τον πέτνιο άμα θέλεις. Όπως θέλεις. Τι. Θα σε έχω και την τουρσιού. Ό,τι θέλω θα σε έχω. Τι. Μην έρθεις εδώ. Να πας να κάνεις φαΐ. Να μη φώναξε την μπάμπου, να λελήσω την κάιντα εδώ. Τώρα θα άπλωσες τα ρούχα πάνε κάνεις και φαΐ. Τι φαΐ θες να σε φτιάσω. Φασούλια με τουρσί. Να φέρει φασούλια να σε φτιάσω. Να πάω να πάρεις εσύ. Πάω να πάρω εγώ. Παράδεισο δεν έχω τζάνο μου. Παράδεισο. Πώς βρω. Να, εδώ τόσα φλουριά, τόσες παράδεισο. Τι έχω εγώ. Με τα τσαρέχια είχα, με τα πιάλια. Θα μας δώκω. Με τις δόξες. Τι. Θεία Σουλτάνα, Ακού. για πες μας ένα χωρατό που το λέγατε παλιά. Ήτανε παλιά. Δεν το λέγαμε. Ήτανε γεγονός. Ναι. Ναι. Και τα χρόνια οι νυφάδες δεν περνούσαν όπως σήμερα που περνάνε με τις πεθεράς με λιγάλα. Έπρεπε να σέβεσαι την πεθερά, τον πεθερό. Και όποια νύφη είχε από μέσα της αποθέματα θα πήγαινε κάπου σε μια φιλινάδα και θα έλεγε και τον κακόν τον πεθερό τον βάζω όπου θέλω εγώ. Ήταν να σας στείλει καμία σαν εμένα. Και την κακιά την πεθερά τη βάζω εγώ στην πυρουστιά. Ναι. Τη βάζω και προς κέφαλο το γαϊδαριού του κέφαλο. Εύχομαι χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες. Υγεία στις οικογένειές σας. Καλή χρονιά να έχουμε και του χρόνου να είμαστε όλοι μαζί εδώ γεροί και δυνατοί. Σε ευχαριστούμε πολύ, Πρόεδρε. Τώρα. Χρόνια πολλά λοιπόν σε όλους. Καλή χρονιά, με υγεία, με ειρήνη και ευημερία σε όλα τα σπίτια, σε όλες τις οικογένειες. Αυτό το έθιμο που σήμερα κάνατε με πολύ μεγάλη έτσι, διάθεση και με επιτυχία πολύ μεγάλη, συνοδεία και των μουσικών μας εδώ, του Γιώργου και του Γιάννη, είναι ένα έθιμο το οποίο είναι πολύ σημαντικό γιατί συμβολίζει ουσιαστικά τη μάνα, συμβολίζει τη γυναίκα και τη γονιμότητα. Είναι ένα έθιμο το οποίο χάνεται στα βάθη του χρόνου, αλλά είναι πολύ επίκαιρο γιατί δυστυχώς τα τελευταία χρόνια αυτό που πετυχαίναμε σαν κοινωνία ήταν να μπορούμε να γεννάμε παιδιά και να κρατάμε τον πληθυσμό μας. Δυστυχώς τα τελευταία χρόνια εμφανίζεται το φαινόμενο να έχουμε μία γέννηση και 3 θανάτους. Τα αποτελέσματα είναι πραγματικά απογοητευτικά αυτά που μας δίνουν. Οπότε αυτό το έθιμο έχει πολύ συμβολική σημασία. Εύχομαι να το διατηρείτε πάντα και να συνεχίζουμε κάθε χρόνο έτσι
να βρισκόμαστε, να ανταμώνουμε και να μεταφέρουμε αυτά που κληρονομήσαμε στην επόμενη γενιά. Χρόνια πολλά σε όλους. Άλλη μια καταγραφή έφτασε στο τέλος της, εδώ στον όμορφο Ήμερο, αναβιώνοντας το έθιμο της Μπάμπος, της μαμής της Μπάμπου Γκιουνού, όπως λένε σε άλλες περιοχές της Θράκης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Πολιστικό Λογαριαθμικό Σύλλογο Γυναικών Ήμερου για τη μεγάλη προθυμία, την αγάπη και το μεράκι τους να αναβιώσουν αυτό το θρακικό έθιμο, κρατώντας τις ρίζες τους. Τις ρίζες τους από την Ανατολική Θράκη, από το Μαχμούκιο και τον Τιβιτζίκιο. Εδώ πέρα σε αυτό το σημείο, κλείνοντας, θα ήθελα μια ευχή από την Μπάμπο μας, σε όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά και εύχομαι κάθε χρόνο να αναβιώνουμε το έθιμο αυτό. Και πολλά παιδιά. Και πολλά παιδιά. Και εγώ θα είμαι εδώ. Η μαμή θα είναι εδώ.